επιτυχία σε όλο τον κόσμο, πάνω απ' όλα και ψυχραιμία βέβαια. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ στους καλλιτέχνες μας εδώ όλους, που μας υποστηρίζουν να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε.
ακούσουμε τώρα ένα ζεμπέκι που έχω γράψει και κάνει επιτυχία. Το έχω γράψει εγώ ίδιος μαζί με τον Βασίλη Τολύρη. Είναι αγαπημένο. Μαέστρο. Έχει μαέστρο. Amanda,
Όλα τα σφάλματά σου, όλα τα ψέματά σου.